μας είναι Αγιουρβέντα. Απλώς δύο λέξεις γι' αυτό. Άγιος και Βέντα. Αυτές είναι σανσκριτικές λέξεις. Άγιος σημαίνει ζωή. Βέδα σημαίνει γνώση. Και έτσι Αγιουρβέντα είναι ο τίτλος αυτής της επιστήμης που σημαίνει η επιστήμη της ζωής. Βέδα είναι το ίδιο, είναι η ρίζα του αρχαιελληνικού είδα με όμικρον γιώτα και δασία. Και έτσι περιγράφεται ιστορικά σε έναν από τους Βέδες που λέγεται Ατάρβα Βέντα. Υπάρχουν 4 Βέδες, αυτά είναι τα παλιότερα γνωστά κείμενα στην ιστορία του ανθρώπου. Είναι ο Ρικ Βέντα, Γιάτζουρ Βέντα, Σάμα Βέντα και Ατάρβα Βέντα. Στον Ατάρβα Βέντα ένα κεφαλαίο του είναι η Αγιουρβέντα. Και έτσι λέγεται ότι από τη στιγμή που εμφανίστηκε ο άνθρωπος, εμφανίστηκαν και ασθένειες. Τελείως φυσιολογικό. Ο άνθρωπος αποτελείται από υλικά. Όλα τα υλικά έχουν τη δυνατότητα να ασθενήσουν. Το σίδερο σκουριάζει. Το ξύλο καίγεται. Το νερό εξατμίζεται. Οπότε τη στιγμή που το σώμα μας έχει υλικά, δεν είναι παράξενο ότι από την εμφάνιση των ανθρώπων εμφανίστηκαν οι ασθένειες. Και έτσι από την αρχή της ιστορίας υπήρχε η αίσθηση πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Λέει λοιπόν στο Τσάρακα, όταν ξεκινάει η Αγιουρβέντα, λέει το εξής. Τσάρακα είναι από τα συγγράμματα του Αγιουρβέντα. Υπάρχουν διάφορα συγγράμματα, τα λέμε κλασικά συγγράμματα του Αγιουρβέντα. Έχει βιβλιογραφία. Είναι ο Τσάρακα, ο οποίος είναι ο παθολόγος του Αγιουρβέντα ή ο φιλόσοφος. Έχει 8 τόμους από αυτό το κείμενα. Και ακούστε πώς ξεκινάει η Αγιουρβέντα, γιατί ξεκίνησε η ιατρική. Λέει το εξής. Θα σας το διαβάσω όλο σήμερα, αργά όμως, μην ανησυχείτε. Γιατί γελάτε, τι. Ναι, για να το καταλάβετε. Ακούστε γιατί ξεκίνησε η ιατρική, ακούστε. Πρώτο κεφάλαιο, Τσάρακα Σάμχιτα. Το κείμενο για τις γενικές αρχές της ιατρικής. Longevity, η μακροζωία. Θα εξετάσουμε τώρα το κεφάλαιο που λέγεται το ερώτημα για τη μακροζωία, η αναζήτηση της μακροζωίας. Και βέβαια όχι μακροζωία άρρωστος, μακροζωία υγιής. Θα στο διαβάσω όπως το λέει, θα το μεταφράσω. Και λένε το εξής. Η υγεία είναι το υπέρτατο αγαθό, το υπέρτατο θεμέλιο της αρετής, ακούστε, αρετή πρώτη, του πλούτου, δεύτερο, της απόλαυσης, τρίτο, και της σωτηρίας. Η υγεία είναι το υπέρτατο θεμέλιο, foundation, της αρετής, του πλούτου, της απόλαυσης και της σωτηρίας. Τώρα οι ασθένειες είναι η καταστροφή της υγείας. Αυτό που είναι καλό στη ζωή και ακόμα της ίδιας της ζωής. Έτσι δεν είναι και σήμερα. Παλιά πράγματα. Ξέρω, ζούμε στο 2018, αλλά αυτά είναι παλιά ερωτήματα. Έτσι έχουν ηγερθεί μεγάλα εμπόδια στην πρόοδο της ανθρωπότητας. Τι πρέπει να κάνουμε για να το θεραπεύσουμε? Έχοντας παρατηρήσει έτσι, κάθισαν σε διαλογισμό. Και λέει τότε είδαν με το μάτι της κατανόησης, καταφύγιο στους θεούς. Και έτσι ξεκινάει η Αγιουρβέντα. Λίγο διαφορετικό από το τι νομίζουμε για την ιατρική, έτσι δεν είναι? Πώς θα ήταν ένα σύγχρονο Τσάρακα Σάμχιτα? Σκεφτείτε, η αρχή είναι, έρχονται ασθένειες, οι οποίες σε τι με εμποδίζουν? Στο να ακολουθήσω την αρετή, στο να ακολουθήσω μελέτες, να μπορέσω να νηστέψω και να προοδεύσω στη ζωή. Και τότε οι σοφοί μαζεύονται και λένε κάτι πρέπει να κάνουμε. Και έτσι, αυτό που βλέπετε είναι, όπως ξεκινάει,
πριν να μιλήσουμε για 5 στοιχεία και ενέργειες, η αρχή είναι ηθική. Τι είναι η αρχή? Ηθική. Η ηθική δεν είναι γραμμένη στην Παλαιά Διαθήκη, ποιο είναι το ήθος του ανθρώπου. Για ποιο λόγο φτιάχτηκε ο άνθρωπος. Έχετε δει, αν δείτε ένα πληγωμένο ζωάκι, τι θα κάνετε? Δεν θέλετε να το βοηθήσετε? Άμεσα. Αν δείτε ένα βρέφος κάπου, φαντάζεστε, περπατάτε, πάτε για βόλτα στο Λυκαβητό, στο πάρκο και βρίσκετε ένα βρέφος αφημένο. Τι θέλετε να κάνετε? Δεν θα το πάρετε να το φροντίσετε? Είναι έτσι ή όχι? Αναμφίβολα, εκτός αν δεν είστε καλά. Αλλά αν είστε καλά, είναι το πρώτο πράγμα που θα κάνετε, είναι να μπορέσετε να βοηθήσετε έναν άνθρωπο. Συμφωνείτε? Και έτσι, η φύση του ανθρώπου είναι να βοηθάει. Η φύση του ανθρώπου είναι να φροντίζει το περιβάλλον του. Αλλά έχουμε ξεφύγει από αυτό, δεν έχουμε? Είναι έτσι. Και έτσι, η πρώτη αρχή του Αγιουρβέντα λέει ότι κοιτάξτε, δεν μπορεί κανείς μας να είναι υγιής, δεν μπορώ να είμαι υγιής, εάν οι άνθρωποι που έχω γύρω μου δεν είναι ευτυχισμένοι και υγιείς, εσείς. Και αν το περιβάλλον μου δεν είναι υγιές. Δηλαδή η υγεία η δική μου είναι άμεσα συνδεδεμένη με τη δική σας υγεία και άμεση συνδεδεμένη με την υγεία του περιβάλλοντος. Πώς σας φαίνεται αυτό? Λογικό. Εάν σας την πω θεωρητικά θα πείτε ναι, έχεις δίκιο. Αλλά αν σκεφτείτε εσείς πώς νιώθω καθημερινά, δεν νιώθουμε τόσο άμεσα ότι η υγεία μου είναι απόλυτα συνδεδεμένη με την υγεία των ανθρώπων γύρω μου ή με την υγεία του περιβάλλοντος. Το νιώθουμε έμεσα, αλλά όχι άμεσα. Είναι έτσι? Γιατί? Γιατί αυτό είναι το πρώτο κύριο ερώτημα. Ξέρετε, μπορώ να σας δώσω πολλές πληροφορίες, να σας πω για πάρα πολλά πράγματα. Αλλά στην ουσία, εάν δεν πάμε στη ρίζα του γιατί δεν βλέπουμε την αλήθεια, ό,τι και να σας πω δεν θα το χρησιμοποιήσετε. Είναι έτσι? Τι λέτε? Μου αρέσει, σήμερα πήγα στο βουνό πολύ νωρίς το πρωί και έτσι έχω διάθεση για περιβάλλον. Θοδωρή? Νομίζω ότι είναι το γεγονός ότι χάσαμε την επαφή με τη φύση. Που είναι το πρωτόλιο, το οποίο θα αντανακλά και τον εαυτό μου στη φύση και τους γύρω μου. Σωστά. Υπάρχει αυτή η αποξένωση. Δεν την έχουμε χάσει τελείως την επαφή, γιατί αν τη χάσουμε πεθαίνουμε. Εντάξει, αλλά ένα είναι, έχει μειωθεί η επαφή μας με τη φύση. Έχει μειωθεί αυτή η αμεσότητα. Δηλαδή, αν σκεφτείτε πώς ζούσε η γιαγιά μου, όχι 2.000 χρόνια πριν, την θυμάμαι. Χωριό, Ανατολική Πελοπόννησος. Μάζευε τα αυγά, εγώ πήγαινα να μάζευε τα αυγά από τις κότες. Ήξερα ότι τα αυγά τα κάνουν οι κότες. Ήξερα ότι τους έριξαν κομμένο καρπούζι να φάνε. Όταν είχα στρες, πήγαινα χάιδευα την κατσίκα. Το γάλα ερχόταν από την κατσίκα και το έβλεπα. Η κατσίκα έτρωγε μουριές, το θυμάμαι. Τα σίκα ερχόντουσαν από τη σκιά, πήγαινα το πρωί με τον παππού μου. Αν πάρετε ένα παιδί σήμερα που είναι 7 χρονών και του πεις από πού έρχεται το γάλα, από πού θα σας πούνε? Από το σούπερ μάρκετ. Αν του πείτε από πού έρχονται τα σίκα, από το σούπερ μάρκετ. Συμφωνείτε? Και θα έχει δίκιο, γιατί από εκεί έρχονται. Άνοιξε, εντάξει. Συμφωνείτε? Και έτσι, ένας λόγος είναι ότι έχουμε χάσει αυτή την συναισθηματική επαφή με τη φύση. Συναισθηματική. Τι εννοώ συναισθηματική? Όλοι είμαστε διανοητικοί, το ξέρουμε, η φύση είναι εκεί. Αλλά το νιώθετε? Νιώθετε ότι πραγματικά ζείτε από τη φύση? Νιώθει κανείς ότι αυτά που φοράω είναι από μαλλί, από πρόβατα, από μπαμπάκι, από το φυτό και σήμερα έφαγα παξιμάδι από κρυθάρι που βγαίνει στον αγρό, που αν δεν βρέξει δεν έχεις παξιμάδι? Όχι, γιατί φέρεις παξιμάδι από την Αργεντινή, από την Κίνα, από την Ιαπωνία που έβρεξε. Και έτσι ένας λόγος που το συναίσθημα μας είναι λίγο νεκρό, αν μου επιτρέπετε, σε κόμμα, όχι νεκρό, λάθος. Σε κόμμα. Σε σχέση με τη φύση
είναι ότι την έχουμε παραχρησιμοποιήσει. Την έχουμε χρησιμοποιήσει σε τέτοιο βαθμό που δεν τη σεβόμαστε πια. Είναι απλό. Άρα, για να ξεκινήσει κανείς να νιώσει, γιατί η πληροφορία είναι απλό. Χώρος, αέρας, φωτιά, νερό, γη. 5 στοιχεία. Και έτσι, για να μπορέσει κάποιος να νιώσει, σήμερα θα σας μιλήσω για συναίσθημα. Δεν με νοιάζει τίποτα άλλο για εσάς. Ξέρετε για ποιο λόγο? Γιατί σας βλέπω. Έχετε όλοι όμορφα διανοητικά μάτια. Έχετε όλοι. Εδώ. Ναι. Αλλά νιώθω πολλές φορές ότι δεν πιάνετε φωτιά. Καταλαβαίνετε? Δεν νιώθω τη φωτιά να καίει πίσω από τα μάτια σας. Και αυτό είναι που με ενδιαφέρει για εσάς. Ποιος ο λόγος να έρχομαι να σας μιλήσω εάν δεν πιάνετε φωτιά? Ποιος ο λόγος? Ποιος ο λόγος να έρχεται να με δείτε εάν δεν θέλετε να πιάσετε φωτιά? Στα αλήθεια. Είναι έτσι ή δεν είναι? Τώρα τι είναι η φωτιά? Τι είναι αυτή η φωτιά για την οποία μιλάω? Είναι μια ζέστη που νιώθεις μέσα σου. Είναι μια ζέστη. Πώς όταν είσαι ερωτευμένος, εδώ. Πώς όταν έχετε ερωτευτεί όλοι σας κάποια στιγμή ή θέλετε να ερωτευτείτε, τι θέλετε να νιώσετε αυτή τη ζέστη, έτσι δεν είναι? Για έναν άνθρωπο, ότι αυτός ο άνθρωπος είναι για σένα. Ότι σε καταλαβαίνει και τον καταλαβαίνεις. Έτσι δεν είναι? Αυτή τη ζέστη γιατί δεν τη νιώθουμε συνέχεια? Καλό ερώτημα. Γιατί χρειάζεται κάποιος να είναι σαν καθρέφτης μπροστά μας και να μπορέσει να μας πει ότι νιώθουμε αυτή τη ζέστη. Να σου λέει, είσαι όμορφη και πάντα θα σε αγαπάω και ό,τι και να γίνει θα είμαι μαζί σου ή όμορφος ή οτιδήποτε. Γιατί? Και τι είναι αυτή η αγάπη που θέλουμε? Τι είναι αυτή η αγάπη? Τι είναι η αγάπη? Αγάπη είναι απλά να δίνεις, χωρίς να θέλεις να πάρεις. Είμαστε σύμφωνοι? Θα το αφήσω προς το παρόν. Είναι να δίνεις χωρίς να θέλεις να πάρεις. Χωρίς να θέλεις να πάρεις. Τι κάνει ο χώρος? Σας επιτρέπει να κάθεστε εδώ? Σας επιτρέπει. Εάν θέλετε να φύγετε και να πάτε έξω, σας επιτρέπει? Εάν πάτε στο σπίτι σας, σας επιτρέπει? Εάν θέλει να χτίσει ένα ουρανοξύστη, σας επιτρέπει να το ξεχτίσετε? Σας εμποδίζει σε τίποτε? Δεν σας δίνει συνέχεια? Θέλει να πάρει κάτι πίσω? Θέλει να πάρει κάτι? Σου λέει, και για να το κάνω πολύ απλό. Καλά, στην Ελλάδα είναι διαφορετικό. Ενώ παρκάρουν όλες τα πεζοδρόμια παντού. Αλλά θυμάμαι στο Λονδίνο που ήμουνα, αν παρκάρεις ένα παρκόμετρο, θέλεις να πιάσεις ένα χώρο Α, πρέπει να βάλεις μέσα μισή λίρα. Μισή λίρα. Και αυτή διαρκεί για μία ώρα. Το χώρο δηλαδή τον πληρώνεις μισή λίρα την μία ώρα. Απλά. Τόσο στοιχίζει ο χώρος ενός αυτοκινήτου. Και επίσης το Λονδίνο είναι πάρα πολύ έξυπνοι. Οι περισσότεροι δημοτικοί αστυνομικοί, δεν ξέρω πώς έχουν εκθρέψει ή τι έχουν κάνει, μισούν αυτούς που παρκάρουν. Και έτσι και περάσει ένα λεπτό, έχεις παρεκκλήσει. Ο χώρος που νίκιασες τελείωσε. Όταν παρκάρετε αυτό εδώ το σύστημα στη γη, πληρώνετε? Φανταστείτε λοιπόν τώρα μια θεωρητική άποψη ότι όλα μεταμεφερόμαστε σε έναν άλλο πλανήτη όπου πρέπει να πληρώνουμε για το χώρο. Απλά για το χώρο, όχι τίποτα άλλο, όχι για τον αέρα, ξεχάστε τον προς το παρόν. Που για το χώρο που καταλαβαίνει ο Κωστόπουλος η ώρα στοιχίζει 1 ευρώ. Τι άλλο θα έκανα στη ζωή μου, απλώς θα πλήρωνα για το χώρο. Αυτό είναι αγάπη. Αλλά απλώς δεν τη νιώθουμε. Επειδή ο χώρος ποτέ δεν σταματάει να δίνει. Ποτέ δεν σταματάει να σας συγχωρεί. Να σας δέχεται. Επειδή ο χώρος ποτέ δεν αντιστέκεται σε τίποτα. Τίποτα απολύτως. Θέλω να χαϊδέψω κάποιον, με αφήνει. Θέλω να μαχαιρώσω κάποιον, με αφήνει. Θέλω να εγχειρήσω κάποιον, με αφήνει. Συγχωρεί τα πάντα. Απίστευτο δεν είναι? Πώς νιώθει λοιπόν για το χώρο? Νιώθει λίγο ερωτευμένη με το χώρο? Έχω ένα άλλο σύστημα, αν δεν νιώθετε ακόμα, μην ανησυχείτε.
Έχω σήμερα διάφορες κλίμακες. Λοιπόν, νιώθετε ερωτευμένοι με το χώρο ή όχι? Λίγο, δεν σας βλέπω φοβερά ερωτευμένους. Λέω, οκ, εντάξει. Λοιπόν, σας αρέσουν τα πειράματα? Ή φοβάστε μερικοί? Το ξέρω ότι φοβάστε. Σας έβλεπα, είπα κλείστε τα μάτια, δεν τα κλείνατε. Κοιτάζετε έτσι με περιέργεια, μπας και σας πετάξω τίποτα. Σας έβλεπα. Έλα. Λοιπόν, θέλετε να ερωτευτείτε το χώρο άμεσα? Θέλετε ή όχι? Ελάτε τώρα, μην με κοιτάτε σαν είμαι τηλεοπτικός αστέρας. Κλείστε τη μύτη σας. Κλείστε τη μύτη σας. Κλείστε τη. Και το στόμα, Μην αναπνέετε, εγώ μόνο θα κάνω το στόμα. Κρατήστε τη μύτη κλειστή, το χώρο. Είδατε τι κάνει η έλλειψη χώρου? Νιώθετε λίγο καλύτερα προς το χώρο? Τόσο απλό. Ο χώρος επιτρέπει τη ζωή. Ο χώρος επιτρέπει τη ζωή. Τώρα φανταστείτε κάτι ακόμα. Φανταστείτε κάποιον εχθρό σας. Σκεφτείτε, κάποιον που σας πράγματι σε έκανε κακό. Ή εσάς τον ίδιο, πολλές φορές είμαστε εμείς εχθροί του εαυτού μας. Οτιδήποτε νομίζετε. Είμαι άχρηστος, είμαι ντροπαλός, είμαι χαζός, είμαι κοντός, είμαι πολύ ψηλός. Σκεφτείτε κάτι αρνητικό που σκέφτεστε για τον εαυτό σας, ό,τι θέλετε. Τώρα σκεφτείτε σας, παρακαλώ. Μην με χαζεύετε. Ξέρετε, δεν μου αρέσει ο κόσμος της τηλεόρασης. Κάθε φορά που βλέπω τηλεόραση εκνευρίζομαι λίγο. Είναι μια φοβερά παθητική διαδικασία. Και δεν θέλω να νιώθω σαν τηλεόραση. Κάντε μου αυτή τη μεγάλη χάρη. Λοιπόν, σκεφτείτε κάτι αρνητικό. Κρατήστε το στο νου σας. Δεν αστειεύομαι. Τώρα, το πιο αρνητικό που σκεφτείτε εσάς, κρατήστε το στο νου σας. Εντάξει. Τώρα πέστε τη λέξη δεν πειράζει. Με συγχωρώ. Πέστε το ειλικρινά. Πέστε δεν πειράζει. Πώς νιώθετε? Λίγο καλύτερα? Ανακούφιση. Αυτό είναι ο χώρος. Και έτσι, όταν στην Αγιουρβέντα μιλάμε για στοιχεία, δεν είναι νεκρά πράγματα στο Βρετανικό Μουσείο. Είναι δώρα, είναι δεδομένα. Λέγονται πάντσα μαχά μπουτάνι. Πάντσα 5 μαχά μεγάλα μπουτάνι. Στοιχεία. Γιατί μεγάλα? Γιατί είναι παντού. Είναι από το σώμα, μύτη, δεν αναπνέω, και όποιος ταλαιπωρημένος κρυολόγησε τον τελευταίο μήνα ξέρει τι βασανιστικό είναι, έτσι δεν είναι? Το να μην αναπνέεις. Νους. Ο νους μου παθαίνει ασφυξία. Γιατί λέω ότι είμαι άχρηστος και ασφικτιώ. Συγγνώμη. Χώρος. Ένα στοιχείο. Ακοή. Ο χώρος συνδέεται με ακοή. Πόσες φορές πράγματι ακούμε αυτούς που μας μιλάνε? Πράγματι, ότι κάθεσαι ήσυχος και απλώς τους ακούς. Και δεν σκέφτεσαι ταυτόχρονα 3 απαντήσεις, 3 πιθανότητες. Τι θα πεις εσύ αμέσως μετά? Τι θα ήθελες να πούνε και δεν το λένε? Σπάνια απλά ακούμε. Γιατί όταν ακούμε, απλά επιτρέπουμε στα αυτιά μας να δεχθούν, τίποτα άλλο. Γιατί λέει στη Γραφή, ο έχων ότα ακούειν ακουέτο. Πόσες φορές όταν μιλάμε με ανθρώπους, πραγματικά καθόμαστε τελείως ήσυχοι και λέμε αυτό είναι ένα άλλο πλάσμα, φτιαγμένο πάνω στη γη σαν και εμένα. Μηδέν κριτική, καμία αντίσταση, όπως ο χώρος. Και απλώς θέλω να ακούσω τη δόνησή του. Να την ακούσω, να την προσλάβω, πριν αποφασίσω τι θα κάνω. Συνήθως έχουμε ήδη φτιάξει μια εικόνα για τον άντρα μας, τη γυναίκα μας, τα παιδιά μας, όλους τους ανθρώπους, εμάς πρώτα απ' όλα, και σπάνια ακούμε τη δόνησή μας. Είναι έτσι ή δεν είναι? Βλέπετε πως αν κανείς πάρει τη σωστή προσέγγιση σε ένα στοιχείο, δεν σας μίλησα για όλα, μόνο για το χώρο. Τη σωστή προσέγγιση, να πει εντάξει, έχω χώρο μέσα μου, λειτουργεί ο χώρος, θα το σεβαστώ το χώρο. Θα γίνω και εγώ σαν τον χώρο για λίγο. Δεν θα αντισταθώ σε τίποτα. Καταρχήν, γιατί είναι 5 στοιχεία. Αλλά καταρχήν δεν αντιστέκομαι. Αλλάζει η ζωή. Είναι έτσι? Ερωτευτήκατε λίγο το χώρο, 5%. Πόσο της εκατό ερωτευτήκατε? Λίγο πιο πολύ, εντάξει.
Πήρατε λίγο φωτιά, βλέπω λίγο πιο πολύ φωτιά στα μάτια σας. Θα φάτε και κουλουράκι μετά να τονωθεί φωτιά, μην ανησυχείτε. Και μη στενοχωριέστε, φοβηθήκατε τώρα, λέει αμάν. Αν πάρει για το χώρο, για τον αέρα, για τη φωτιά, πάει, ήρθε Δευτέρα. Θα κάνουμε Πάσχα στο ιατρείο, μην ανησυχείτε, θα επιταχύνω. Και έτσι, ένα στοιχείο. Τώρα αέρας. Μέσα στο χώρο υπάρχει κίνηση, κινείται το σώμα μου. Βάλτε το χέρι στο στήθος σας, νιώθετε την καρδιά σας, βάλτε για λίγο. Αν φοράτε 3 παλτά, βάλτε το λίγο από μέσα. Νιώθετε αυτό το χτύπο. Κίνηση. Μη φύγετε, καθίστε. Κίνηση. Νιώστε για λίγο, μη βιάζεστε. Μη βιάζεστε. Είναι κανείς που δεν το νιώθει? Φωνάξουμε έναν γιατρό. Ναι. Νιώστε αυτή τη συνεχή κίνηση. Τουπ. Ό,τι και να κάνετε. Κοιμάστε, ξυπνάτε, μαλώνετε, κάνετε έρωτα, μαγειρεύετε σουτζουκάκια, κολυμπάτε, διαλογίζεστε. Τουπ. Τι είναι αυτή η κίνηση? Ποιος την ξεκινάει? Βγάλτε το χέρι σας. Πόσο σημαντική είναι. Πόσο την ερωτευόμαστε, που υπάρχει, που δουλεύει συνέχεια. Πόσο τη σεβόμαστε σαν κίνηση. Πόσο το Σάββατο βράδυ που όλοι οι φίλοι μας έχουν απορρίψει, κανείς δεν μας θέλει, βάζουμε το χέρι και λέμε κανένα πρόβλημα. Τουπ, κανένα πρόβλημα. Κάποιος εδώ μέσα μου χτυπάει συνέχεια. Άσχετα ό,τι κάνω. Μπορείς να φας 1 κιλό μπέικον, που είναι ανόητο για την καρδιά. Η καρδιά συνεχίζει να χτυπάει. Πόσες φορές ερωτευόμαστε και σεβόμαστε και εκτιμούμε αυτή την κίνηση? Πολύ λίγο. Αέρας, αφή, επαφή με άλλους ανθρώπους. Πόσες φορές νιώθουμε τους ανθρώπους, τους ακουμπάμε και λίγο τους αγκαλιάζουμε. Σας πω ένα παράδειγμα, δεν σας το λέω να δείτε τι καλός που είμαι, ξεχάστε το αυτό. Έτρεχα το πρωί στο βουνό και είναι ενδιαφέρον. Έρχονταν ένας κύριος με ένα σκύλο. Ο σκύλος εμφανώς με φοβήθηκε. Δεν φοβήθηκα εγώ, ο σκύλος με φοβήθηκε. Οπότε, καθώς έτρεχα, μου λέει ο κύριος, μου λέει μη φοβάσαι. Λέω δεν φοβάμαι, αυτός λέω με φοβάται λίγο. Έφυγα στην άκρη για να περάσει ο σκύλος, γιατί ξέρεις, στη μέση του δρόμου ήταν τρομαγμένος. Τελείωσε το θέμα. Χαιρετηθήκαμε, τρέχω. Συνεχίζω να τρέχω, επιστρέφω. Ξανασυναντάω τον ίδιο κύριο. Γίνεται πάλι αυτό με το σκύλο. Μου λέει τρέχετε. Λέω ναι, τρέχω. Μου λέει εγώ δεν μπορώ, γιατί πονάνε τα γόνατά μου. Τι του είπα, λέτε? Του λέω κοίταξε να σου πω κάτι. Ξέρεις πώς να σου πω. Λυπάμαι. Ξέρεις όταν τρέχω και μου είχε ο Θεός δώσει 2 γόνατα. Κάποιος να μου πει δεν μπορώ, γιατί πονάνε τα γόνατά μου. Δεν το αντέχω λίγο. Τον συνάντησα. Βιαζόμουν να έρθω στη διάλεξη, έπρεπε να δω ένα ασθενή πριν να έρθω στη διάλεξη. Αλλά σταμάτησα. Του λέω πώς σε λένε? Μου λέει αυτό είναι το όνομα. Λέω γιατί πονάνε τα γόνατά σου? Μου λέει έχω κάνει μια επέμβαση με τον τάδε γιατρό, ήμουν κυνηγός, ανεβοκατέβαινα. Του λέω κοίταξε. Μερικές φοβάμαι διότι δεν θέλω να πάρω να τη διαφημίζω τον εαυτό μου. Ξέρεις, έλα να σου δώσω παπούτσια που πουλάω. Δεν είναι σωστό. Του λέω κοίταξε, απλώς επειδή συναντηθήκαμε και συνέβη να συναντηθούμε, πάρε αυτό το website, ποιο είναι το τηλέφωνό σου. Θα σου δώσω το όνομά μου, κοίταξέ το, μπορεί να μπορώ να σε βοηθήσω. Αν με ρωτήσετε, βιαζόμουν εκείνη την ώρα. Είχα ήδη υπολογίσει, ήθελα πόσο να πάω πίσω, να φάω κάτι και να έρθω. Αλλά δεν μπορείς όταν δεις ένα όνα που ξαφνικά σου λέει πονάω. Δεν είναι φυσιολογικό να φύγω χωρίς να κάνω κάτι. Δεν σου πηγαίνει. Αυτό είναι επαφή. Αλλά για να έχω αυτή την επαφή πρέπει να έχω λίγο χώρο. Είχα χώρο για αυτόν τον άνθρωπο στη συγκεκριμένη στιγμή και σας παρακαλώ μην το πάρετε ότι είμαι Άγιος. Ξεχάστε το, δεν με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει η φυσιολογική λειτουργία, η δική σας λειτουργία. Πρέπει να είναι έτσι όταν συναντάτε ανθρώπους. Αν δείτε 2 μάτια που πονούν, κάθεσαι για λίγο. Σου λες όλα καλά,
τους δίνεις λίγο θετικότητα. Έρχεσαι σε επαφή μαζί τους. Γιατί για να κινήσει ο Θεός έναν άνθρωπο να το βάλει μπροστά σου είναι κάτι. Μην το θεωρείς ασήμαντο. Γιατί εμείς θεωρούμε σημαντικό σήμερα δεν είναι που έτρεχα, δεν είναι που... Επειδή το βράδυ θα πάω να φάω με ένα φίλο μου. Και έτσι όλα τα άλλα τα αγνοώ συναισθηματικά. Σημαντικό είναι το βράδυ. Όχι, σημαντική είναι αυτή η στιγμή. Αυτός είναι ο αέρας. Δέχεσαι τις κινήσεις, τις σέβεσαι. Έρχεσαι σε επαφή. Ακουμπάς. Όχι κατά ανάγκη με τα χέρια σου, με το νου σου. Φωτιά. Ήλιος. Ζέστη. Πώς θα ήταν η ζωή χωρίς ήλιο και ζέστη? Πώς θα ήταν? Ανύπαρκτη. Απλά. Οι Αιγύπτιοι τον θεωρούσαν Θεό τον ήλιο. Στα παλιά κείμενα στις Ουπανισάδες λένε Θεοί είναι οι αισθήσεις μας. Οι αισθήσεις είναι επειδή φωτίζουν πράγματα. Αυτή τη στιγμή τα μάτια μου, η αίσθηση όραση σας φωτίζει, σας βλέπω. Έχετε μια φωτεινότητα. Τα αυτιά μου ακούν τις δονήσεις σας, φωτίζει τον ήχο σας. Και έτσι όταν μου λένε για θεότητες δεν είναι οι 12 του Ολύμπου, είναι όλες οι πόρτες που έχει το σώμα που ξαφνικά φωτίζονται πράγματα γύρω μου. Σκεφτείτε ζωή χωρίς ήχους, χωρίς χρώματα. Αυτή είναι η φωτιά. Και όχι μόνο αυτή, η φωτιά είναι σαν ένας έρωτας. Πώς είναι δυνατόν δύο ουσίες όταν πλησιάζουν να θέλουν να αλληλεπιδράσουν? Σκέφτεστε ποτέ γιατί το μήλο μόλις μπει στο στομάχι σας δέχεται να αλληλεπιδράσει με τα γαστρικά οξέα και να γίνει εσείς ή όλα τα φαγητά που τρώτε? Γιατί το σπερματοζωάριο δέχτηκε να αλληλεπιδράσει με το άριο και να γεννηθούμε? Γιατί δέχτηκε να αλληλεπιδράσει? Γιατί ο ήλιος αλληλεπιδρά με τα φύλλα και μέσω της χλωροφύλλης παράγει οργανικό άζωτο και έτσι μπορούμε να ζήσουμε. Ποιος ερωτεύεται αυτά τα φαινόμενα? Και δεν είναι αγάπη αυτά τα φαινόμενα? Τι είναι? Πληρώνουμε για το ηλεκτρικό μας. Πληρώνουμε για τον ήλιο. Σας λέει ο ήλιος ποτέ Κωστόπουλος Νίκος, φανταστείτε, κάθε πρωί λογαριασμός. Από τη ΔΕΗ, όχι από τη ΔΕΗ, από την, πώς να την πούμε, από τον ήλιο, ηλιακό σύστημα. Κύριε Κωστόπουλε, για το φως που καταναλώσετε 1.000 ευρώ. Γιατί τον λογαριασμό τον πληρώνεις, έτσι δεν είναι? Πώς θα ήταν η ζωή μου? Πληρώνω για το χώρο, να πληρώνω για τον αέρα, να πληρώνω για τον ήλιο. Αλλά επειδή δεν πληρώνουμε, τι κάνουμε? Τα αγνοούμε. Συναισθηματικά με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει νοητικά. Συναισθηματικά τα αγνοούμε. Δεν τα πιστεύουμε. Δεν τα νιώθουμε. Δεν τα εκτιμούμε. Είναι έτσι. Είναι αλήθεια αυτά που σας λέω. Δεν σας έχω πει τίποτα μεταφυσικό. Απλά γεγονότα καθημερινής ζωής. Και πάμε στο νερό. Το νερό τώρα είναι ένα τρυφερό στοιχείο, ρέει. Έχει μια παράξενη ανύψωση και ταπεινότητα. Ανύψωση στα σύννεφα, σκεφτείτε τον κύκλο του. Ο ήλιος το θερμαίνει, πάει πάνω, εξαγνίζεται. Φεύγουν όλες οι σκόνες. Και πέφτει καθαρό, μας καθαρίζει. Δίνει τροφή στα δέντρα. Ζούμε. Σκεφτείτε να είμαστε τώρα στην Αφρική, στη μέση δεν ξέρω ποιας χώρας που δεν έχει νερό. Όλες οι ωραίες μας διαλέξεις, τα φαγητά μας, το Facebook, το FaceTime, το Skype, πού θα ήτανε? Περίπατο. Τα μάτια θα ήταν ξερά, δεν θα βλέπατε τίποτα. Πόσο αγαπάμε το νερό. Πόσο όταν πέφτει πάνω στο σώμα μας το πρωί, όταν το πίνουμε, καθόμαστε λίγο ήσυχοι και το ευχαριστούμε 2 δευτερόλεπτα. Ένα τόσο καθαρό πλάσμα να δέχεται να μπει μέσα σου και να φύγει από την τουαλέτα, έτσι δεν είναι? Ποιος θα το έκανε αυτό για τον καλύτερο φίλο του? Ποιος θα ήθελε να καθαρίσει τον καλύτερο φίλο του με αυτόν τον τρόπο? Κανείς. Τον άντρα του, τη γυναίκα του, τα παιδιά του. Κανείς. Και έτσι αν σκεφτείς τη μητρική αγάπη σαν την ύψιστη αγάπη, ποιος θα μπορούσε να το κάνει? Κανείς. Αλλά πώς νιώθουμε για το νερό? Τίποτα. Στην πραγματικότητα.
Γη. Σταθερότητα. Υπομονή. Πατάμε συνέχεια πάνω στη γη. Ένα παράξενο πλάσμα που έχει πόσες χιλιάδες βαθμούς θερμοκρασία μέσα, ηφαίστεια. Και απ' έξω τι έχει, λουλούδια, καλαμπόκια, κρυθάρια, σιτάρια, ρύζια, τριαντάφυλλα, σίκα, λεμόνια. Δεν είναι απίστευτο? Έχει κανείς μας υπομονή όπως την υπομονή της γης, κάποιος να σε πατάει συνέχεια, να σου ρίχνει συνέχεια απόβλητα και εσύ να βγάζεις λουλούδια. Να μην διαμαρτύρεσαι. Πόσο πράγματι νιώθουμε, ξέρεις, λίγο συναίσθημα για αυτή τη γη. 0, σχεδόν 0. Ωραία. Λοιπόν, τώρα αυτή είναι η πραγματικότητα, έτσι δεν είναι? Και πού πάει το συναίσθημά μας? Γιατί έχουμε συναισθήματα, δεν έχουμε? Όλοι σας δεν νιώθετε αυτή τη στιγμή κάτι? Εάν σας ρωτήσω ποια είναι η ουσία της ζωής σας, εκτός αν είστε βαριά άρρωστοι σωματικά, δεν είναι συναισθηματική καταρχήν η ουσία της ζωής σας? Τι είναι? Η ουσία της ζωής είναι, κατάλαβα, το E είναι MC στο τετράγωνο, καταπληκτικό, είμαι ευτυχισμένος. Ή ο νόμος του Νεύτωνα είναι πώς νιώθω. Πώς νιώθω για εσάς, πώς νιώθετε εσείς για μένα. Πώς νιώθω για τη ζωή, πώς νιώθετε για τη ζωή εσείς. Αυτή είναι η ουσία ή δεν είναι?